αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτών η μνήμη. Σε εσάς που μας χαρίσατε όμορφη ελευθερία και με βλάβια πολύ θερμά παρακαλούμε τη μνήμη σας αφάνατη εμείς να την κρατούμε. Ναι, μ' αγάψατε εσείς να βρες του έθνομα σελίδες ελευθερία χαρίσατε σε Έλληνες και Ελληνίδες. Δεχτείτε το στεφάνι αυτό που η καλαμάλευκη το βγαίνει, το χώμα που σας σκέπαζε έναν ελαφρό να μένει. Σήμερα οι γιορτάζουν όλοι και τα πρόσωπα γελάνε στα χωριά σε κάθε πόλη για τη ελευθερία μιλάνε και μας λένε οι μεγάλοι για τους ιερούς στρατιώτες που πολέμησαν στα αλήθεια σαν γενναίοι πατριώτες. Τα παιδάκια στα ηρώα καταθέτουν στεφάνια και εγώ νιώσω πως κοντώνει μας το στις υπερηφάνειες. Thank you.
είδαμε και φέτος την εθνική μας γιορτή την 28 Οκτωβρίου. Μια ημέρα ιδιαίτερη για τον Καμπάνη που έχει 3 νεκρούς στο αλβανικό μέτωπο. Εδώ στην έδρα του πρώην Δήμου Γαλλικού κάναν παρέλαση στα σχολεία μας και η ιδιαίτερη τιμή ήταν που οι μεγάλοι άνθρωποι η γενιά των 40 και 50 ήταν εδώ μαζί μας και γιορτάζαμε. Χρόνια πολλά σε όλους τους δημότες, χρόνια πολλά στην Ελλάδα, χρόνια πολλά. Σήμερα στον Καμπάνη, στην έδρα της Δημοτικής Ενότητας του Γαλλικού, είχαμε την καθιερωμένη παρέλαση για την 28 Οκτωβρίου από τα τμήματα τα σχολικά και τους συλλόγους του χωριού. Τους ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ για την παρουσία τους εδώ. Όπως επίσης με χαρά είχαμε εδώ πέρα εκπροσώπους της γενιάς του 40, ηλικιωμένους ανθρώπους που μας τιμήσαν με την παρουσία τους και τους έχουμε βάλει στην εξέδρα.